των Ισπανών με 4-4-2. Στον πάγκο για τον Παναθηναϊκό είναι ο Τζόρβας, ο Μάτος που προτιμήθηκε να μείνει έξω, να μην παίξει δηλαδή με 3 αμυντικούς σκάφο ο Τανκάτε. Ο Ρουκάβινα, ο Ντέιβιντ, ο Χριστοδουλόπουλος, ο Ιβάνσιτς και ο Σπυρόπουλος. Και από την άλλη πλευρά αναπληρωματική είναι ο Βιέρα, ο γκολκίπερ, ο Σεμπάστιαν Βιέρα, ο Πιρές, ο Σιγκάν, ο Μάτι Φερνάντες, ο Γιορέντε, ο Βέντα και ο Μπρούνο. Και όλα είναι έτοιμα για την έναρξη του παιχνιδιού. Νίκο, υπομονή θέλει, Υπομονή, και θέλω να πω κάτι για τη διάταξη του Παναθηναϊκού. Ίσως να μην είναι έτσι όπως τη δίνουν στα χαρτιά η UEFA και ο Παναθηναϊκός. Ίσως έχουν διαφορετική διάταξη, γιατί δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα είναι στην ίδια ευθεία οι Καραγκούνης, Τζιλμπέρτο και Σιμάο. Ο Σιμάο πρέπει να είναι μπροστά από τα στόπερ και άλλοι δύο πρέπει να είναι δεξιά και αριστερά τους. Και τις άκρες θα πιάσει ο Γκάμπριελ με τον Σαλπικίδη. Το παιχνίδι που ξεκίνησε με τους Ισπανούς, το Σένα να αφήνει στον Εγκούρ. Πήγε ο Γκοντίν και βγήκε πάνω στο Μάτζιο. Τον απέφυγε ο Μάτζιος και ψάχνει τον Σαλπικίδη μες στην περιοχή. Η σέντρα του όμως εύκολη για τον Λόπεθ. Εδώ ο Διέγκο Λόπεθ. Ο Σαλπικίδης κρατάει και συγκλίνει προς την περιοχή. Θέλει να μπει μέσα και να γυρίσει. Κερδίζει κόρνερ από την επέμβαση του Φουέντες που βγήκε μακριά από την περιοχή. Η Βιγεράλ που προσπαθεί να κάνει και μια δεύτερη επίθεση, αλλά υπάρχει φάουλ από τον Καθόρλα πάνω στον Καραγκούνη, τον Άγχελ. Η Μάο που ρισκάρισε εκεί πάρα πολύ τώρα, γιατί έχει αντεπίθεση με τον Ιχάτ, αλλά ο Γκάμπριελ θέλει να εκμεταλλευτεί το κενό γήπεδο και παίρνει φάουλ από τον Καπτεβίλα. Αν ο Παναθηναϊκός θέλει, αυτό πρέπει να το κάνει. Αυζίνιακ, ο Σαλπικίδης και ο Μάτζιος στην περιοχή. Γεμίζει ο Πολωνός. Τρέχει ο Σαλπικίδης, είναι πολύ δυνατή αυτή η μεταβίβαση. Όσο ο Παναθηναϊκός ελέγχει το παιχνίδι, δεν ξέρω Νίκο αν συμφωνείς, είναι όσο περισσότερη ώρα την μπάλα. Ιλμπέρτο Σίλβα και ο Μάτζιος. Ο Καραγκούνης εκτέλεσε, ο Σένα πήρε την κεφαλιά, δεν άφησε να περάσει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Ο Σαλπικίδης προσπαθούν και κινούνται πολύ καλά στο χώρο. Ένα μακρινό σούτ από τον Ιχάτ, μαζεύει ο Γκαλίνοβιτς στο 20. Δύσκολη φάση, γιατί έκανε πολύ καλή κίνηση και ο Καθόρλα και έτσι είχε δύο επιλογές, το σούτ και την πάσα. Και δεξιά πάσα και ο... Και διάλεξε νομίζω το χειρότερο, δηλαδή ένα κακό σούτ. Θα του Σένα. Δυνατά ο Σαριέγκη. Φάουλ από τον Ζιλμπέρτο Σίλβα που σήκωσε ψηλά εδώ το πόδι μπροστά στο Φουέντες. Στα μισά ακριβώς του πρώτου ημιχρόνου. Παναθηναϊκός από εκεί. Και έτσι αναγκάζει τον Καπτεβίλα να βγει να το μαρκάρει. Μπαίνει ο Νίλσον, αλλά εδώ είναι μια τραγική επιλογή όμως. Γιατί ούτε πάσα ήταν προς τον Γκάμπριελ αυτό, ούτε τίποτα. Και ενώ τώρα εκεί ο Σαλπικίδης κοντράρει. Ο Μάτζιος πήγε και λίγο με το σώμα και έβγαλε τον αντίπαλό του, αλλά προηγουμένως έχει δοθεί χέρι. Αλλά είναι υπέρ του Παναθηναϊκού. Φάουλ του Άγχελ. Για να δούμε, ο Καραγκούνης γεμίζει στο ύψος του πέναλτι, εκεί βγήκαν περισσότερα και ο Καθόρλα έξω, ο Ρώση σε θέση για σουτ, ένα δεύτερο σουτ πάνω στα σώματα και τα δύο στον Νίλσον. Βγάζει ο Ζιλμπέρτο Σίλβα και ο Σαλπικίδης μια δεύτερη κεφαλιά και ανεβαίνει ο μια παλιά πολύ καλή για τον Ιχάτ, αυτός γυρίζει το σουτ εύκολα ο Γκαλίνοβιτς. Λοιπόν, θα βάλει τον Χάβι Βέντα στη θέση του Άγχελ, εδώ ξανά η τελευταία Επισκίδης, έβγαλε την μπάλα έξω, θα μπορούσε να τη γυρίσει, τώρα την βγάζει προς το πέναντι, ο Γκάμπριελ το σουτ πάνω από την αιστεία του Λόπεθ. Ξανά εδώ η φάση με το Σαλπικίδη να παίρνει, καλά άλλαξαν εδώ την μπάλα. Η πράσινη Νιχάτη το Ρώση, ο Ιμπαγάσα παίρνει στο αριστερό το σουτ έξω, αυτό το επικίνδυνο σουτ στο 32 για τη Villarreal. Ξανά εδώ. Πέρασε κοντά στο αριστερό δοκάρι. Το πήρε την κεφαλιά. Ο Ζιλμπέρτο Σίλβα που κατεβάζει. Ο Βραζιλιάνος κράτησε, το έγινε και φάουλ φυσικά εκεί. Εκτελεί το φάουλ, ο Λόπεθ μαζεύει. Πέρασε η μπάλα από το τείχος, αλλά βέβαια... Αυτό που είπα και πριν, είναι πολύ μακριά, αργή η μπάλα να φτάσει, είναι εύκολα για τον τερματοφύλακα. Και αυτός είναι ένας από τους καλύτερους Ισπανούς τερματοφύλακες. Και δύσκολα να τρώει τον γκολ. Του το έβαλε βέβαια ο Καραγκούνης στο μαρκάρι και έτσι δεν έχει ανάπτυξη ο Παναθηναϊκός. Ο Σένα εδώ από μακριά, πάνω από την αιστεία του Γκαλίνοβιτς. Τη ρεβάνς των 16 για το Champions League. Που θα προσφέρει η Νόβα. Απευθεία μετάδοση στο Ολυμπιακό στάδιο. Νιχάτ. Το γύρισμά του επικίνδυνα για τον Ρώση. Αυτός έκανε ένα πολύ άσχημο κοντρόλ, όμως έγινε λάθος στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Ναι, φάουλ. Αλλά έχει προηγηθεί φάουλ και έχει σφυρίξει ο Μπουσάκα. Έγινε ένα σπρώξιμο εκεί. Ο Ρώση διαμαρτύρεται.
Ξανά εδώ η φάση. Φάουλ στο Βίντρα. Από τον Νιχάτ εδώ η Σεντραρώση χάνει το κοντρόλ. Ο Βίντρα δεν μπορεί και τελικά η μπάλα είναι εκτός αν έχει βρει σε ένα χέρι στο 36. Εδώ δεν υπάρχει φάουλ στο Βίντρα. Εδώ μόνο αν την παίρνει με το χέρι. Σιμάο που ανοίγει στο Μάτζιο και είναι τέταρτο το Μάτζιος τώρα. Γυρίζει καλό το σουτ, επέμβαση από τον Λόπεθ. Μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Στο 37 να ανοίξει το σκορ. Εδώ ο Μάτζιος που ήταν ο Γκάμπριελ για τον Μάτζιο που θέλει να μπει στα ίσια μες στην περιοχή. Τον τράβηξε και ο αντίπαλος, τον Κοντέν τράβηξε και αυτός και τελικά ο Μπουσάκα αποφάσισε τη Σολομόντια. Λύσε επιστρέψει το επιθετικό φάουλ. Εδώ ξανά καταπληκτική. Έτσι θα είναι η εικόνα του παιχνιδιού, δεν νομίζω να αλλάξει. Ο Ρώση. Έλα Νίκο. Έτσι θα είναι η εικόνα του παιχνιδιού, δεν νομίζω να αλλάξει. Ο τρόπος αυτός θα είναι που θα μείνει το Παναθηναϊκός και... Θα δούμε ένα θρίλερ απόψε, γιατί ανέβει ψηλά και ο Νίλσον. Ο Γκάμπριελ εδώ πέρασε, κάνει το σούτ απευθείας μακριά στη γωνία που κάλυπτε ο Λόπεθ. Εδώ έπρεπε να γυρίσει την μπάλα προς το του πρώτου ημιχρόνου. Παναθηναϊκός Βιγιαρεάλ 0-0 στο πρώτο 45 λεπτό. Σαν σκορ αυτό εξυπηρετεί τις ανάγκες της ελληνικής ομάδας που φεύγει για τα αποδυτήρια με ένα σκορ πρόκρισης τουλάχιστον στο πρώτο 45 λεπτό. Νίκο, ένα σχόλιο. Μάλλον όλοι μέτριο παιχνίδι, ποιοτικά εντάξει, αλλά από ένα χάφ, ναι. Ή τον Καραγκόνη και τον Σιμάο και τον Ζιλμπέρτο Σίλβα φυσικά. Γέμισμα για τον Γκάμπριελ, δύσκολα ο Παναθηναϊκός. Ο Καπτεβίλα ανεβαίνει από αριστερά, δεν έχει γυρίσει ο Σαλπικίδης. Επικίνδυνα εδώ η Βιγιαρεάλ, γκολ 1-0 για τους φιλοξενούμενους στο 49 από τον Ιμπαγάσα. Εδώ με δυο μπαλιές η Βιγιαρεάλ βγήκε στην επίθεση και έκανε τη μεγάλη ζημιά στον Παναθηναϊκό με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Φοβερό γκολ. Το σκόρερ και το τελείωμα. Ο Ιμπαγάσα ξανά η φάση. Βγήκε ο Μπάκ αριστερός, πίσω. Ανέβηκε ο κακό είναι ότι ο Παναθηναϊκός έφαγε γκολ. Το καλό ότι έχει χρόνο το παιχνίδι μπροστά του. Εδώ ένα σούτ του Σαλπικίδη κάπου κόντρα η μπάλα. Μέσα από τερματοφύλακα και το τελευταίο αμυντικό, όχι και την μπάλα. Όχι και την μπάλα. Εύκολα εδώ ο Σαλπικίδης, ο Καραγκούνης μπαίνει μέσα στην περιοχή. Γυρίζει προς τα έξω, δεν μπορεί ο Μάτζιος. Και έπεσε κάτω, η μπάλα βγαίνει στο Σαλπικίδη. Με το Φουέντες αυτός γυρίζει. Τελείω ο Καραγκούνης, η κεφαλιά, γκολ 1-1 από το Μάτζιο. Παναθηναϊκός σοφαρίζει γρήγορα τη Βιγιαρεάλ μετά το απροσδόκητο γκολ που δέχτηκε από μια στημένη φάση στο κόρνερ του Καραγκούνη. Ο Μάτζιος κέρδισε τις μονομαχίες στον αέρα και με καρφωτή κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Λόπεθ και το Ολυμπιακό στάδιο στον αέρα. Ξανά εδώ η φάση από το καλοχτυπημένο κόρνερ του Καραγκούνη, η κεφαλιά του Μάτζιου, κανένα περιθώριο αντίδραση στο Λόπεθ. Κόλλησαν εκεί και οι στόπερ, ο Γκοντίν. Εδώ δεν πήγε καν στη μονομαχία με τον Μάτζιο που νίκησε στον... Έξω βγήκε η μπάλα από τον Ιμπαγάσα και ένα σούτ της απελπισίας από τον Καθόρλα. Να παίξουμε με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Εδώ ο Γκαλίνοβιτς βγαίνει πολύ μακριά. Το κεφάλι βγάζει πολύ καλή ανάπτυξη εδώ από τον Παναθηναϊκό. Η πάσα για τον Σαλπικίδη. Προσπάθησε στην κίνηση να κοντρολάρει. Πέφτει, αφήνει ο Μπουσάκα να συνεχίσει το παιχνίδι παρά το γεγονός ότι ο Σαλπικίδης σε πέναλτι για σπρώξιμο εκεί. Στο 67. Ξανά τον έσπρωξε. Εντάξει, τον έσπρωξε, δεν είναι πάνω. Τον έσπρωξε ο Φουέντες. Καθόρλα. Πέρασε η παλιά για τον Χαβιβέντα που τη γυρίζει επικίνδυνα. Ο Σαριέγγι έχει καλή τοποθέτηση και απομακρύνει. Γιορέντε, κρατάω η Μπαγάσα. Ψάχνει και βρίσκει το Γιορέντε. Ευκαιρία 2-1 στο 70 για την Βιγιαρεάλ. Πάμε, δεν έγινε εκεί το γρήγορο φάουλ και αυτό το πλήρωσε ο Παναθηναϊκός στο 70 από τον γκολ του Γιορέντε στην αντεπίθεση των Ισπανών. Μα είναι διπλό το λάθος, Ρεμάνο. Έχει την μπάλα ο Γκάμπριελ εδώ δεξιά και δεν κάνει κίνηση ο Νίλσον. Ή να πάει μπροστά, κάνει αργή κίνηση. Χάνουν την μπάλα και μετά μένει και γυμνός πίσω. Εδώ η πάσα από το σκόρερ του πρώτου γκολ που είναι ο δημιουργός του δεύτερου. Μια πάσα πάρε-βάλε φυσικά στον Γιορέντε καθώς ήταν και Σιμάο διόρθωσε το άσχημο κοντρόλ, έκανε ένα σου. Γεμίζει για το Χριστοδουλόπουλο ο Μάτζιος
Πήρε άλλη μια μονομαχία στον αέρα, χωρίς όμως την κατάληξη που είχε η προηγούμενη ενέργειά του όταν είχε ισοφαρίσει το παιχνίδι στο 55 με εκείνη την κεφαλιά στο κόρνερ.